Κοίταξε παιχνίδισμα που κάνουν τα πουλιά. Κοίταξε έτσι. Φοβερό πράγμα. Βλέπεις τώρα εδώ κάνουν σχήματα διάφορα. Πω. Είναι από ζωή στον αέρα. Μην λες να τραβάω βίντεο τώρα. Μην μιλήσεις. Το βίντεο τραβάς. Καλά. Εντάξει. Έγινε αυτό. Να τη φτιάξατε. Ποια? Κοίταξε, φοβερό, Ναι, αλλά είσαι μακριά τώρα. Δεν γίνεται να κάνω εκεί, πού πας? Δεν θα πάω, δεν θα πάω.